Τώρα βρισκόμαστε στο Πάρκο της Δημοκρατίας και της Νιώτης. Δηλαδή το Parque de la Democracia y la Juventud, και πίσω μας έχουμε τα γράμματα του Τσάκο. Βρισκόμαστε στο Τσάκο, την περιοχή Τσάκο τέλος πάντων, που είναι στη Βόρεια Αργεντινή. Έχουμε και άλλο Τσάκο, μην μπερδευτούμε, έχουμε και άλλο Τσάκο στην Παραγουάη, το οποίο το μοιράζεται με τη Βολιβία. Παλαιότερα αυτή την ευρύτερη περιοχή τη μοιράζονταν οι γηγενείς Γουαρανί που κατοικούσαν εδώ. Όπως και να έχει, τέλος πάντων, είμαστε σε ένα κεντρικό πάρκο της πόλης Resistencia, που είναι η πρωτεύουσα του Τσάκο. Εδώ στην Αργεντινή είναι νύχτα, βέβαια δεν φαίνεται και τόσο καλά, αλλά είναι αρκετά μεγάλο το πάρκο. Μας είπαν ότι έχουμε γύρω-γύρω μια περίμετρο περίπου 4 χιλιόμετρα. Όποιος θέλει να έρθει να περπατήσει, να κάνει τη βόλτα του. Έχει πολύ πράσινο, κάτι το οποίο συνηθίζεται εδώ, έχουμε παρατηρήσει στην ευρύτερη περιοχή. Έχουν πολύ όμορφα πάρκα με φύση, με πολλά δέντρα φυτεμένα, έτσι προσεγμένα. Έχουμε πολύ φως από το Δήμο. Έτσι, το οποίο βοηθάει φυσικά για τους ανθρώπους που θέλουν να έρθουν να κάνουν βόλτα με το σκύλο τους, με τους φίλους τους. Βλέπουμε διάφορους ανθρώπους που έχουν έρθει με ποδήλατα, πεζούς. Δεν έχει πάρα πολύ κόσμο αυτή τη στιγμή, βέβαια. Ναι, η αλήθεια είναι ότι περισσότερο γεμίζει Παρασκευή και Σάββατο, και μάλιστα έχει και ένα πανηγύρι εδώ που γίνεται εβδομαδιαίως, που έρχονται άνθρωποι και βάζουν Εδώ. Εδώ. Ήταν εδώ που θέλαμε να έρθουμε χθες. Ναι, και δεν προλάβαμε. Κοίτα να δεις. Να πούμε ότι η πόλη Resistencia είναι κοντά στην πόλη Κοριέντες, όπου μένουμε εμείς αυτές τις μέρες που μένουμε στην πόλη Κοριέντες. 2 από αυτές τις μέρες ήρθαμε εδώ, στην διπλανή πόλη Resistencia, η οποία όμως δεν έχει πρόσβαση στον ποταμό για κολύμπη. Ναι. Δηλαδή έχει αυτό το αρνητικό, ας πούμε, και οι άνθρωποι που μένουν εδώ συχνά περνούν τη γέφυρα για να φτάσουν εκεί που μένουμε εμείς, στην πόλη Κοριέντες, και να κάνουν το μπανάκι τους. Ναι, είναι πολύ κοντινές πόλεις. Παρ' όλα αυτά, μας είπαν κάποιοι ντόπιοι ότι υπάρχουν κάποιες εχθρότητες μεταξύ των ανθρώπων από Κοριέντες και το Τσάκο. Λένε εσείς είστε από το Τσάκο, εμείς είμαστε από το Κοριέντες. Έχουν κάτι περίεργους τοπικισμούς, τέλος πάντων. Παντού δεν υπάρχουν αυτά. Έλατε. Εδώ έχουμε κάποιες πινακίδες που μας ενημερώνουν ότι υπάρχουν τα εξής τουριστικά μέρη εδώ στο Τσάκο. Έχουμε το Parque Nacional El Impenetrable. Έχουμε το Parque Nacional Chaco. Μιλάμε τώρα για αποστάσεις 370 χιλιόμετρα, 110 χιλιόμετρα, σχετικά κοντά. Campo del Cielo, εδώ σε αυτό συγκεκριμένα το μέρος έπεσαν κάποιοι μετεωρίτες πριν κάποια χρόνια και έτσι έχει γίνει, ας πούμε, εθνικό πάρκο. Στα 353 χιλιόμετρα είναι η απόσταση αυτό. Isla del Cerrito, που είναι τέλος πάντων, συνορεύουμε με την Παραγουάη εκεί. Έχουμε μια Presidencia Roque Sáenz Peña, Ciudad Termal, είναι δηλαδή μια πόλη με θερμάλ λουτρά στα 170 χιλιόμετρα, και πάνω έχουμε απλώς τον τίτλο εδώ της πόλης, Resistencia Ciudad de las Esculturas, δηλαδή των γλυπτών. Βλέπουμε δηλαδή ότι υπάρχουν πολλά τουριστικά αξιοθέατα, πολλά όμορφα μέρη που μπορεί να επισκεφτεί κανείς σχετικά κοντά στην πόλη της Resistencia, με 100 χιλιόμετρα. Με 500 χιλιόμετρα, που για αυτούς εδώ μας είπαν είναι τίποτα, παιδιά, εντάξει. Άμα σκεφτούμε το μέγεθος της Αργεντινής, τότε αυτές οι αποστάσεις είναι σχετικά κοντινές. Εδώ βλέπουμε και μια επιγραφή που μας ενημερώνει ότι έχουμε την εξής κουκουβάγια που κατοικεί εδώ και την εντοπίζουμε πολύ σε αυτό το πάρκο, την Lechuza vizcachera, το οποίο σημαίνει ότι τρώει, ας πούμε, έντομα. Να πούμε ότι από κάτω το λατινικό όνομα είναι Atene cunicularia, το οποίο δηλαδή την συσχετίζει με την Αθηνά, τη θεά της Σοφίας. Και το κουνικουλάρια μάλλον αναφέρεται στο γεγονός ότι ζει σε τρύπες, μπαίνει σε τρύπες μέσα στα δέντρα. Μάλιστα μας είπαν ότι μπορούμε να την εντοπίσουμε εδώ πάνω στα δέντρα, αν προσέξουμε, αν αρχίσουμε να κοιτάμε δεξιά και αριστερά. Για να προσπαθήσουμε να παρατηρήσουμε κουκουβάγες. Ακριβώς απέναντι από το πάρκο που βρισκόμασταν προηγουμένως, έχουμε μία λίμνη, η οποία δεν φαίνεται πολύ καλά αυτή τη στιγμή, είναι βράδυ. Είναι σαν έλος. Έχει πολλά φύτα μέσα, ακούμε βατράχους. Υπάρχουν και νούμφαρα κάπου εδώ, αλλά δεν βλέπω πολύ καλά το νερό. Ναι, είναι πάρα πολύ πυκνή η βλάστηση, αλλά τέλος πάντων βρίσκεται ακριβώς δίπλα στο πάρκο.